Είμαι εδώ, τολμάω και μπορώ. Κοιτώ τον ουρανό και δυο μάτια που λάβουν έχω εγώ. Τα αστέρια τα φορώ γύρω από το λαιμό. Είμαι το όνειρο σου ζωντανό κι είμαι εδώ. Γεια σας αγαπητοί φίλες και φίλοι του Hi TV, ένα ακόμα όπα. Φτάνει στο τέλος του. Αυτό βασικά ταιριάζει στη σημερινή εκπομπή. Εδώ πέρα από τις μαγευτικές Κυκλάδες επιλέξαμε σήμερα να περάσουμε όμορφα, να διασκεδάσουμε και να σας κάνουμε να διασκεδάσετε και εσείς από το σπίτι. Με πολλή θάλασσα, πολύ... Ναι. Δεν είμαστε στις Κυκλάδες. Και πού είμαστε? Στη Σαλαμίνα, στο Σαρονικό. Εδώ λοιπόν από τη Σαλαμίνα, από το Όργο Σαρονικό. Είδες, το είπα καλύτερα από σένα. Εδώ είμαστε λοιπόν και διαλέξαμε σήμερα το μαγευτικό αυτό νησί για να σας το μεταφέρουμε το κλίμα επί της οθόνης. Για να δείτε και εμείς τι ώρα που θα περάσουμε σήμερα. Θα κάνουμε μπανάκι, θα λιαστούμε. Φορέσαμε το παρεό μας, το μαγιό μας, το λουλουδικό μας και το γυαλικό μας για να δένει και το κόνσεπτ. Σήμερα λοιπόν είναι η τελευταία εκπομπή της τηλεοπτικής μας σεζόν και έτσι είπαμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Σε όλη λοιπόν αυτή την πορεία διαλέξαμε να σας είχαμε καλεσμένους. Τώρα λοιπόν εγώ δεν είμαι μια καλεσμένη. Θα αυτοσυνεντευξιαστώ. Παρακολουθήσαμε λοιπόν... Καλά δεν τα λέω? Λοιπόν, παρακολουθήσαμε λοιπόν ένα πρώτο βίντεο κλιπ μου last year εποχή. Δεν θέλω να αναφέρω την ημερομηνία, δεν θέλω να αναφέρω τη χρονολογία γιατί θα καώ μόνη μου και μου φτάνει, γιατί δεν θέλω κι άλλα. Λοιπόν, να πούμε ότι είδαμε το Μη μου μιλάς, όμως πάμε κάτι σε πιο πρόσφατο. Πάμε λοιπόν σε ένα τραγούδι, μια σκηνοθεσία της Funky Glam, όπως και όλα τα βίντεο κλιπ από εδώ και στο εξής που θα παρακολουθήσετε. Το προηγούμενο ήταν η παραγωγή του Hi TV, γιατί αν δεν μπαίνει στο σπίτι σου έπεσε πολύ πουλακώσει. Λοιπόν, τώρα θα δούμε όμως ένα ερωτικό κομμάτι, μια ερωτική μπαλάντα από μένα, που έχει γραφτεί με πολύ αγάπη από τον Αλέξη Στεφανή, στίχο μουσική και λέγεται Πώς φτάσαμε ως εδώ, σε σκηνοθεσία της Funky Glam, λοιπόν, ένα πώς θα υποφέρω, το ξέρω. Κι όλα όσα θέλεις να μου πεις, μη δικαιολογηθείς με λόγια της φυγής. Όταν οι νύχτες σου γεμίσουν με μοναξιά, να θυμάσαι μια πληγωμένη καρδιά που ίσως ακόμη να σ' αγαπάει και μαζί σου να ξενύχταει. Πώς φτάσαμε ως εδώ, να μιλάμε εμείς οι δυο για χωρισμό. Τελειώνει η αγάπη εδώ, χωρίζουμε στα δυο. Μα εγώ όσο ζω θα σ' αγαπώ. Βλέπω έναν αγγελό να μη μιλά, τα μάτια χαμηλά, πέφτει παγωνιά, άδειο το κορμί δίχως ψυχή, όλα ήσουν εσύ, ο ουρανός κι η γη. Όταν οι νύχτες σου γεμίσουν με μοναξιά, να θυμάσαι μια πληγωμένη καρδιά που ίσως ακόμη να σ' αγαπάει και μαζί σου να ξενύχταει. Πώς φτάσαμε ως εδώ, να μιλάμε εμείς οι δυο για χωρισμό. Όσο ζω θα σ' αγαπώ.
να μιλάμε εμείς οι δυο για χωρισμό. Τελειώνει αγάπη εδώ, χωρίζουμε στα δυο. Μα εγώ όσο ζω θα σ' έχω. Και παρακολουθήσαμε ένα κομμάτι άκρος ερωτικό. Ένα song που παραπέμπει σε χωρισμό. Ένα song που εγώ τότε εκείνη την εποχή, εκείνο το διάστημα ήμουν τσουγκρισμένη. Εξού λοιπόν και η φανταστική ερμηνεία. Εξού λοιπόν και ο μορφασμός. Εξού λοιπόν όλη αυτή η υπερπαραγωγή που είδατε. Πώς φτάσαμε ως εδώ? Ένα κομμάτι λοιπόν ερωτικό σε στίχο και μουσική του Αλέξη Στεφανή. Όμως τώρα για τη συνέχεια τι λέτε να πάμε σε ένα εξίσου μεγάλο πρόβλημα. Το τραγούδι αυτό λέγεται Είσαι άντρας πρόβλημα. Το αιώνιο πρόβλημα των γυναικών. Είσαι άντρας πρόβλημα, πρόβλημα μεγάλο. Και όσο με διώχνεις μακριά, εγώ σε θέλω καλό. Τι να κάνουμε, όλα τα θηλυκά είμαστε βιτσιόζοι. Γιατί τα υπερμεγέθη τα αναζητάμε στη ζωή μας. Πάμε λοιπόν να δούμε ένα τραγούδι πολύ αγαπημένο. Ένα τραγούδι που γυρίστηκε σε ένα πολύ αγαπημένο χώρο και για την ακρίβεια στο Lambda Club. Αγαπημένος χώρος, ένας χώρος που έχω μοιραστεί πάρα πολλές σεζόν μαζί του. Γι' αυτό και διάλεξα να κάνω εκεί πέρα τα γυρίσματα. Πάλι από τη Funky Glam. Ένα τραγούδι που τα λέει όλα. Είσαι άντρας, πρόβλημα. Πρόβλημα μεγάλο. Και όσο με διώχνεις μακριά, εγώ σε θέλω κι άλλο. Κορίτσια, ετοιμαστείτε για τον προβληματικό. Πάμε λοιπόν να το παρακολουθήσουμε. Μάνος Βιόλατζης, μουσική, στίχο, νεκτά. Μηνύματα να μη μου στέλνεις, ούτε να με ενοχλείς. Άσε με να ησυχάσω, ας το να χαρείς. Κλείστηκα στον εαυτό μου εξαιτίας σου. Πρόσεξε για θα πληρώσεις την αμαρτία σου. Είσαι άντρας πρόβλημα, πρόβλημα μεγάλο. Κι όσο με διώχνεις μακριά, εγώ σε θέλω κι άλλο. Είσαι άντρας πρόβλημα, πρόβλημα σου λέω. Κι όσο φεύγω να σωθώ, για σένα πάλι κλαίω. Είσαι άντρας πρόβλημα, πρόβλημα μεγάλο. Κι όσο με διώχνεις μακριά, εγώ σε θέλω κι άλλο. Είσαι άντρας πρόβλημα, πρόβλημα σου λέω. Κι όσο φεύγω να σωθώ, για σένα πάλι κλαίω. Τηλέφωνα να μη με παίρνεις μες στα χαράματα. Εξαιτίας σου με πιάσαν πάλι κλάματα. Έχω εξαρτησή μαζί σου κι όλο ανερώ. Κι ας το ξέρω πως μου κάνεις πάντοτε κακό. Είσαι άντρας πρόβλημα, πρόβλημα μεγάλο. Κι όσο με διώχνεις μακριά, εγώ σε θέλω κι άλλο. Είσαι άντρας πρόβλημα, πρόβλημα σου λέω. Κι όσο φεύγω να σωθώ, για σένα πάλι κλαίω. Είσαι άντρας πρόβλημα, πρόβλημα μεγάλο. Κι όσο με διώχνεις μακριά, εγώ σε θέλω κι άλλο. Είσαι άντρας πρόβλημα, πρόβλημα σου λέω. Κι όσο φεύγω να σωθώ, για σένα πάλι κλαίω. Είσαι άντρας πρόβλημα, πρόβλημα μεγάλο. Κι όσο με διώχνεις μακριά, εγώ σε θέλω κι άλλο. Είσαι άντρας πρόβλημα, πρόβλημα σου λέω. Κι όσο φεύγω να σωθώ, για σένα πάλι κλαίω.
τσιχυρίτσουμε και τον κόσμο, τα αγόρια, τα προβληματικά. Τι να κάνω που πάμε, με ακολουθούν, ναι. Λοιπόν, τι θέλω να πω. Αυτό το βίντεο κλιπ, νομίζω, αυτή η εικόνα τα λέει από μόνα τη. Γιατί κοιτάξτε να σα πω, φίλες μου, εσείς έχετε έναν, εγώ που τους είχα τρεις και να καίνε, τρεις καυτοί άντρεκλες με πλαισιώναν εκείνο το διάστημα. Για τα μάτια σας και μόνο. Μπορώ να ομολογήσω ότι διάλεξα τα καλύτερα κορμιά. Κορμιά θανατηφόρα. Και πώς το λένε ρε εσύ τηλεσκηνοθέτη μου τ' άλλο. Κορμί θανατηφόρα, το κορμί θανατηφόρα, σε θέλω με έναν όρο. Εγώ τους ήθελα και τους 3 όρους και αυτό είχα και 3 συντρόφους. Λοιπόν, δεν έχω να σχολιάσω κάτι συγκεκριμένο, γιατί νομίζω ότι δεν έχω να πω τίποτα εγώ προσωπικά. Τα λέτε τώρα εσείς από το σπίτι, όλες σχολιάζετε με την πω από τη ωραίο αυτό. Γιατί είχα για όλα τα γούστα. Είχα ξανθούλη, μελεχρινούλη, καστανούλη, δηλαδή χρωματολόγιο. Τώρα όμως για τη συνέχεια πάω σε ένα αγαπημένο βίντεο κλιπ. Σε ένα αγαπημένο βίντεο κλιπ που λέει πρώτη μου φορά. Να συμπληρώσω να πω ότι σε αυτό το βίντεο κλιπ μπορεί να είναι το αγαπημένο μου σαν εικόνα. Το αγαπημένο μου song είναι άλλο και το ξέρετε πολύ καλά όλοι εσείς. Αλλά η εικόνα αυτή, μαγευτική, χρώμα πολύ, τρομερό βίντεο κλιπ. Εκεί ήθελα να καταλήξω. Λοιπόν, θέλω να πω ότι το πρώτη μου φορά φτιάχτηκε υπό την επίρρεια του ουράνιου τόξου. Γιατί περιλαμβάνει τα πάντα. Χρώμα, φαντασία, πλάνη. Τι να πω για αυτό το βίντεο κλιπ. Πρώτη μου φορά λοιπόν. Να πούμε όμως κιόλας ότι και τα λόγια είναι πολύ ωραία. Βέβαια εκείνο το διάστημα δεν ήμουν τσουγκρισμένη, δεν ήμουν τίποτα. Απλά υπήρχε γι' αυτό. Ίσως δεν το είπα και ερμηνευτικά τόσο πολύ όσο έπρεπε να το πω. Γιατί κοίταξε να δεις. Αυτό το τραγούδι λέει. Τελικά το ένα συνδέεται με το άλλο. Πρώτα χωρίζω, του λέω μη μου μιλάς. Δηλαδή είναι όλα λυσιδωτά, είναι όλα παντρεύει το ένα το άλλο. Όμως το πρώτη μου φορά λέει, και αν κάποτε γυρίσεις τα μάτια να με δεις. Δεν. Ναι, ποτέ μη με ρωτήσεις αν έφυγες νωρίς. Πάμε λοιπόν να δούμε αυτό το βίντεο κλιπ που έχει γράψει πραγματική ιστορία. Έχω τσαλακωθεί πάρα πολύ σε αυτό και σε αυτό όλα ευθύνεται η Μαρία Βεσκούκη, η make-up artist που έχει επιμεληθεί όλους τους πιο in celebrities της εποχής και της τότε εποχής. Όχι ότι είναι μεγάλη κοπέλα, απλά κοίταξε δεις, από μικρή ήταν στα σαλόνια τα μεγάλα και καταλαβαίνεις ότι το πινέλο πήγαινε και ερχόταν. Και φυσικά επιμελείται την κουμπάρα της, τη μία και μοναδική performer. Αυτήν είσαι. Πρώτη μου φορά λοιπόν από τα χέρια του.